Μπορεί και να αποτύχουν. Αλλά όταν είναι κανείς νέος, έχει το χρόνο να επανορθώσει. Δεν είναι όλα τα πράγματα κατευχήν. Θα τύχουν και αποτυχίες. Η παιδεία όμως είναι εκ των όν ουκάνευ. Χωρίς μόρφωση, και όχι μόρφωση μόνο πανεπιστημιακή. Εγώ διαβάζω επαγγελματικά μέχρι σήμερα ανελιπώς. Και όλοι οι υπαλληλοί μου διαβάζουν επαγγελματικά και πηγαίνουν σε σεμινάρια συνεχώς, διότι εάν κανείς δεν σπουδάζει μέχρι το τέλος της ζωής του, χάνει έδαφος και χάνει τις ευκαιρίες που εμφανίζονται μπροστά του. Πρέπει συνεχώς να... Πώς από πλασιέ βιβλίων που πηγαίνατε, πρέπει να είχα τελειώσει πολλές όλες. Και φορτία πολλά. Πόρτα, αγοράστε τα βιβλία. Πώς κάνατε τη μετάβαση στην επιχείρηση? Αυτό είναι το πιο δύσκολο στάδιο. Ναι. Σιγά σιγά ξεκίνησα κάποια στιγμή, σκεφτόμουν να μου πήρε 2-3 χρόνια. Ναι. Τι βιβλία θα εκδώσω? Θα εκδώσω πακέτα για να πουλάμε στον κόσμο με δόσεις ή βιβλιοπωλιακά? Τελικά βρήκα τη χρυσή τομή. Επέλεξα και ταξίδευα, πρέπει να πω, και πάρα πολύ και στο εξωτερικό. Παρακολουθούσα τη διεθνή αγορά όταν είχα χρόνο. Εξέδωσα 4 παιδικά μυθιστορήματα που ήταν από καταξιωμένους συγγραφείς του εξωτερικού, βραβευμένους. Πώς τα εκδώσατε, πού το βρήκατε το κεφάλαιο? Κεφάλαιο, εντάξει, ήταν άλλες εποχές. Ήμουνα από το 72 μέχρι το 79, 7 χρόνια στο επάγγελμα του πλασέ. Είχα συγκεντρώσει κάποια χρήματα. 4 βιβλία, τον επόμενο χρόνο 6 και πάμε λέγοντας, σήμερα εκδίδουμε 150 με 200 το χρόνο. Τον χώρο των εκδόσεων τον ξέρατε καθόλου ή μπήκατε αλεξιπτωτιστής? Σας λέω, από το 72 μέχρι το 79 εκπαιδευόμουν τι βιβλία θέλει ο κόσμος, τι διαβάζει, τι δεν διαβάζει. Άρα και διάβαζα κι εγώ, βλέπατε τη ζήτηση των βιβλίων. Διότι όταν πας πόρτα-πόρτα ξέρεις όλος τι θέλει και γιατί και τι επιλέγει. Άρα ξέρατε τι βιβλία αρχικά να εκδώσετε, που είναι το σημαντικότερο ίσως. Εκδώσατε τα 4 πρώτα βιβλία και τα 4 γίνανε... Οι εκδόσεις Ψυχογιός που κλείνουν φέτος πόσα χρόνια? 29 χρόνια. 29 χρόνια. Σήμερα έχουμε μια άρτια οργανωμένη επιχείρηση. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από καμιά αντίστοιχη επιχείρηση μεγάλων αγορών, γιατί μην ξεχνάμε, η Ελλάδα είναι και μικρή αγορά. Και το προσωπικό μου έχει όλο το 80% πανεπιστημιακή μόρφωση και από αυτούς το 30% και μεταπτυχιακές σπουδές. Δουλεύουν σε ένα πολύ οργανωμένο περιβάλλον, τους αγαπώ πάρα πολύ και αυτοί δουλεύουν με περισσότερο πάθος από μένα στη δουλειά. Γιατί η δουλειά του εκδότη και των εκδόσεων γενικά είναι μια πολύ έτσι ενδιαφέρουσα, ενθουσιώδης εργασία. Αυτό το βιβλίο το οποίο σας επηρέασε στην ηλικία των 16 ετών, τον Μπορίς, στο οποίο οφείλεται ένα μεγάλο κομμάτι της σημερινής σας επιτυχίας. Βεβαίως. Δεν είναι φοβερό? Να διαβάσει ένα παιδί τώρα, ένας έφηβος, στα 16 του χρόνια ένα βιβλίο και αυτό να επηρεάσει τόσο πολύ όλη τη ζωή που να βρει τη δύναμη να κάνει όλα αυτά. Τι βιβλίο ήταν αυτό? Τι έλεγε μας αυτό το βιβλίο? Ήταν ένα βιβλίο για την εποχή εκείνη. Απορώ κι εγώ πώς υπήρξε ένας τέτοιος συγγραφέας. Πισάνος, ξεχνάω το μικρό το όνομα, λεγότανε. Πώς θα κάνεις τον εαυτό σου καλύτερο, πώς θα τον βελτιώσεις σε όλα τα επίπεδα. Αυτογνωσίας βιβλίο, να γνωρίσεις τον εαυτό σου και να ανακαλύψεις μέσα τις δυνάμεις που κρύβει ο κάθε άνθρωπος. Ο κάθε άνθρωπος έχει απεριόριστες δυνάμεις μέσα του. Απλώς δεν θέλουμε να τις δούμε ή δεν μπορούμε να τις δούμε. Αυτό το βιβλίο μου άνοιξε τα μάτια. Μου άνοιξε τα μάτια. Και μετά από εκεί δεν με σταματούσε τίποτα στη ζωή μου. Ανακαλύψατε τις δυνάμεις που είχα μέσα. Μάλιστα. Πάντως τελικά, ξέρετε, έτσι κλείνοντας, γιατί δεν μας μένει και πολύς χρόνος, καμιά φορά έτσι έχουμε μια απορία πώς πρέπει να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Διαπιστώνω πολλές φορές ότι η πειθαρχία, οι δυσκολίες στα παιδικά χρόνια, η αυστηρότητα πολλές φορές βοηθούν στην επιτυχία ενός ανθρώπου. Γιατί σήμερα η παιδεία, ο τρόπος που μεγαλώνουμε τα παιδιά έχει μια χαλαρότητα. Δεν ξέρω αν αυτή η χαλαρότητα είναι στο όνομα της δημοκρατίας και της ελευθερίας και αν έχουμε λίγο παρεξηγήσει τον όρο. Μάλιστα. Αλλά πιστεύω ότι όταν υπάρχει πειθαρχία στο παιδί, ίσως και αυστηρότητα. Και στόχοι και στόχοι. Ότι πρέπει να πάει μπροστά. Η μητέρα μου πάντα έλεγε πρέπει να φύγεις
από το περιβάλλον του χωριού μας, πρέπει να βελτιώσεις τη ζωή σου, να ανέβεις ψηλά, να προχωρήσεις τη ζωή σου. Δεν μπορεί να ζεις σε αυτή τη μίζερη μικροκοινωνία. Και αυτό με βοήθησε. 30 σπίτια είχε το χωριό σας, έτσι. 30 σπίτια. Οικογένειες. Και γι' αυτό ίσως διάβαζε και τόσο πολύ. Πρέπει οι γονείς να σταματήσουν την υπερπροστασία. Βεβαίως να παρακολουθούν τα παιδιά τους, αλλά να τα αφήσουν τα παιδιά τους να ανοίξουν τα φτερά. Γιατί σήμερα τα υπερπροστατεύουμε με την καλώς εννοούμενη έννοια ότι αν τα προστατεύουμε μέχρι τα 30 τους χρόνια, θα πάνε μπροστά. Από μικρά παιδιά ας τα ενθαρρύνουν. Να μην καταστρέφουμε και τα σχολεία στο όνομα της ελευθερίας ή της δημοκρατίας. Και αυτό βέβαια έχουμε φτάσει σε ακρότητες που δεν δίνεται ευκαιρία στα παιδιά να μορφωθούν με τις απεργίες και όλα τα σχετικά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ να ευχαριστήσω εσάς, κυρία Στεφανίδου, για την πρόσκληση, να ευχαριστήσω τους χιλιάδες βιβλιοπόλες που με έχουν στηρίξει τόσα χρόνια και να ευχαριστήσω και τα εκατομμύρια αναγνώστες που αυτοί είναι οι παραλήπτες όλης αυτής της δημιουργίας, 29 ετών. Έτσι. Πάντως θέλω να σας πω ότι εγώ έχω διαβάσει τα πιο πετυχημένα βιβλία σας, και το Άρωμα του Ζίσκιτ και το Χάρι Πότερ, όλα λόγω ιού. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ. Είστε ένας άνθρωπος από τον οποίο πήραμε δύναμη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους, καλό απόγευμα. Γεια σας.